Περνούν σαν τρένα οι στιγμές, φυσάει και πάνε οι εποχές. Και κάπου πάντα στην καρδιά χαράζεται η λησμονιά. Περνούν τα τρένα της ζωής, πανθρώποι μπήκαν κάθε λογής. Και κάπου πάντα στην καρδιά ο πόθος τους σε τυραννά. Πώς είναι ώρα, ρε φίλε? Να πω και φίλε. Εντάξτερος, έλα με στήσα τα πράγματα. Αφού πάσαμε πια στη τηλέφωνο, μπορεί να είναι έτοιμα. Έφαγες 2 ώρες. Για πράγματα, 2 ώρες. 2 ώρες να κάνω μια κουβέντα. Εντάξει, έχεις νευρά? Δεν έχω νευρά, ρε φίλε. Έχεις νευρά? Έχω νευρά. Λία. Σε ψυχολογός. Μπορεί. Πάμε. Πάμε. Πού πάμε? Σήμερα που είμαστε. Σήμερα είμαστε. Βασικά, εγώ να σου πω καλώς όρισες, φίλε. Α, να κάνεις το host. Νομίζω δικαιολογημένα είμαι, ας πούμε, γιατί ήρθες σπίτι μου. Αργοπορημένα. Αργοπορημένα, αλλά ήρθες. Εσύ καθυστέρησες όμως. Εγώ καθυστέρησα να φτιάξω δαμέ τον ήχο για να σε κάνω να ακούσε ωραία. Να μου θέλεις, δηλαδή. Α, τόσο καιρό ακούμε χαλιά, ρε φίλε, θέλω να μου πεις. Όχι. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Δημήτρης Μεσημέρης, σήμερα μαζί μας. Δημήτρακη μου, πώς είσαι? Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Τώρα που μεγάλωσες. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί να κάνουμε μαζί μια έτσι συζήτηση και ξέρεις, θυμούμε πράγματα. Όπα. Τι πράγματα θυμάσαι? Καταρχάς να σου πω, καταρχήν. Ή καταρχάς, ό,τι θέλεις. Εσπαντώ. Ότι τον καιρό που είμαστε στο σχολείο, και ήμουν εγώ πρώτη εντάξει και εσείς ήμουν έκτη, στο Πασκάλ. Διαφορά ηλικίας τώρα, ρε Νίκολα. Εντάξει, 6 χρόνια να μπορεί. Ένιωθα πολύ ασφάλεια. Γιατί είχαμε φιλέψει πολλά με το Σαββά. Και ένιωθα έτσι ότι ήταν... Ήσουν υπό την προστασία. Μπράβο, τούτο. Ήμουν ο παππούς σου στο σχολείο, θυμάσαι? Ναι. Ο εγγονός μου. Νίκολα ήταν ο εγγονός μου. Να μάθεις πράγματα σήμερα. Για τον κύριο Μεσημερί. Και έκαμε και πρώτη εμφάνιση στα Oscar Night, που ήταν η πρώτη φορά που διοργανωθήκα, θυμάσαι, στο Πασκάλ. Ναι, τραγούδησα πρώτα στο talent show που έκαμε το Πασκάλ μαζί με όλα τα Πασκάλ της Κύπρου. Και τραγούδησα τότε το Here Without You, τον Three Doors Down. Και Landing in London. Και το Landing in London στο Oscar που έκαμε εσείς. Ναι, που ήταν κάτι groups που ήταν. Ξεκινήσαμε το Oscar Night. Ναι. Που ήταν μια βραδιά για τελειόφοιτους και κάναμε βραδιά και βραβεύκαμε και καθηγητές και μαθητές. Άρα που για μένα ξεκίνησε, Νίκολα. Να το δείχνουμε προς τα έξω. Να ευχαριστήσουμε τον Παρίστρο. Να ευχαριστήσουμε τον Παρίστρο για που... την φιλοξενία. Και εμφανίζεσαι εδώ, ναι. Βέβαια. Πότε? Τακτικά, πάρα πολλές φορές. Αν έχουμε fix μέρα. Δεν υπάρχει συγκεκριμένη μέρα. Συνήθως, βασικά συνήθως, live γίνονται πάντα τις Παρασκευές. Είναι τα live της Παρασκευής. Δάμε και 5 χρόνια, μόνο Παρασκευή. Και έρχονται και παίζουν πολύ καλλιτέχνες της Κύπρου, αλλά και από την Ελλάδα φέρνουμε μαζί με τον Νικόλα έτσι, δάμε καλλιτέχνες να μας τραγουδήσουν. Γενικά το μαχαζίν προσπαθεί να κρατά μια συγκεκριμένη ταυτότητα και στον ήχο και στην εικόνα. Και κάτι που μας εκφράζει πάρα πολλά, και τον Νικόλα πρώτα, και εμένα, και γι' αυτόν θεωρώ το μαχαζί το σπίτι μου. Εγώ βλέποντας σας και που έρχομαι, θεωρώ ότι δαμέ η φάση στείνεται για να βοηθά και καλλιτέχνες. Και να προωθά ωραία μουσική και ταλέντα. Έτσι το βλέπω. Στείνεται για να βοηθά γενικά τα πάντα που αξίζουν. Δηλαδή, ο Νικόλας, ας πούμε, ότι θεωρεί ότι αξίζει να ακουστεί, όχι μόνο μουσική, και ένα φεστιβάλ, και μια διοργάνωση γενικά, να δεις τον Παρίστρο, για μένα,
προσπαθεί να, ή να, να βοηθάμε με τον τρόπο που μπορεί. Πολλά ωραία. Άρα, ξεκινούμε. Πόσα χρόνια τραγουδάς? Τραγουδώ από τον καιρό που θυμούμαι. Δηλαδή, που πάρα πολλά μικρή ηλικία. Μπορεί μόλις εμίλησα, ας πούμε, μες τον πρώτο χρόνο να τραγουδήσω κιόλας. Πώς το θεωρείς, πάει καλά? Εμένα εκφράζει πάρα πολλά το πράγμα που κάνω. Άρα, λογικά πάει καλά. Okay, όταν θα σταματήσει να σε εκφράζει, όταν θα σταματήσει να... Όταν να σταματήσει ο ενθουσιασμός, τσάμε, πρέπει να προβληματιστείς και να πεις, όπα, γιατί βαρκούμε. Ακόμα είναι βαρεθικά και νιώθω, θέλω να πιστεύω ότι θα βαρεθώ να κάνω το πράγμα. Εντάξει, πάμε να κάνουμε συνέντευξη, έτσι πώς πάμε. Χαλαρώσουμε κι άλλο. Χαλάρωσε λίγο, άσυ. Εγώ? Είναι, εγώ είμαι πολλά χαλαρό. Είμαι, χαλαρώσε λίγο. Εγώ θωρείς με κάποιον branding, δάμε. Φίλος μας. Άρα, έχεις άλλη ένα σχόλια, δηλαδή, οικονομικά στηρίζεσαι από κάπου αλλού ή μόνο από τη μουσική? 100% από τη μουσική, δεν έκανα ποτέ τίποτα άλλο. Παρακολούθησες σπουδές, σπούδασες για το κομμάτι που θέλουμε σήμερα? Έκανα τα διπλώματα μου, τέλος πάντων, πριν τις σπουδές. Και μετά στη συνέχεια, μετά το στρατό, έπια στην Αγγλία, στο Cambridge, σπούδασα μουσική στη θέση και performance. Και απλά κέρδισα πάρα πολλά πράγματα, ήρθα πίσω και συνεχίζω να κάνω και μπορεί να σταματήσω ποτέ. Okay, και τώρα είσαι με έναν άλπουμ. Είμαι με έναν άλπουμ, δεύτερο δίσκο, αλλά πρώτον ολοκληρωμένο δίσκο. Το έχω του κόσμου ποιήματα. Με πόσα κομμάτια μέσα? Περιλαμβάνει 10 τραγούδια. Σε δικούς μου στίχους, σε στίχους του Ανδρέα Παράσχου και του Βασίλη Χαρίση. Και υπάρχει και έναν τραγούδι του φίλου μου του Παναγιώτη του Τσαπή. Τα υπόλοιπα οι μουσικές δικές μου και η ερμηνεία. Και αλλά εγώ θεωρώ ότι εστιάζεις λίγο και προς την παράδοση. Ποιος είναι ο λόγος? Ενώ ας πούμε για ποιο λόγο ας πούμε εστιάζεις παραπάνω τα κομμάτια σου σε πιο παραδοσιακό στυλ? Αρέσκει μου πάρα πολλά η παράδοση. Σίγουρα φταίει και το γεγονός ότι μεγάλωσα σε μια οικογένεια που είχε πάντα τριβή με την παράδοση. Άρα μπορούσα να βρω, ας πούμε, τα στοιχεία που ένα με κάμναν και εμένα να πάω σε εκείνο το μονοπάτι. Εντάξει, φαντάζομαι ότι τραγουδά κι άλλα είδη μουσικής εστιάζεις παραπάνω σε παραδοσιακά και έντεχνα. Τι να σου πω? Λοιπόν, να σου πω ότι επιλέγω να τραγουδώ το καλό, εκείνο που θεωρώ εγώ ότι είναι καλό. Δύο πάρα πολύ έμφαση πάντα πάνω στους στίχους. Αν ένας στίχος είναι καλογραμμένος και εσύ να σου μεταφέρει πράγματα, συναισθήματα, τότε επιλέγω να το τραγουδήσω. Είτε το πράγμα που γράφτηκε είναι χτες, δηλαδή πρόσφατα, είτε πριν 50-100 χρόνια. Θέλω να βάλω γενικά στα τραγούδια, να τα βάλω σε κατηγορίες. Αλλά αναγκαστικά σήμερα μιλούμε με κατηγορίες για να μπορέσουμε λίγο να κάνουμε πιο ξεκάθαρο στο μυαλό του κόσμου, να το πω. Ή να κάνουμε καλύτερο διαχωρισμό. Ναι, αν και μέσα μας, αρκετοί πιστεύω νιώθουμε ότι είναι λίγο λάθος, γιατί πλέον υπάρχουν τόσοι πολλοί συνδυασμοί που λαλείς τώρα τι εννοούν το πράγμα. Πώς μπορώ εγώ τώρα να χαρακτηρίσω, ας πούμε, το είδος μουσικά, πάντα μιλώντας, το είδος του Θανάση του Παγκοσταντίνου και του Μάλαμα, το οποίο συνδυάζει ηχοχρώματα παραδοσιακά, αλλά και έχει και μια ηλεκτρική κιθάρα που πίσω και ένα rock ρυθμό, ας πούμε. Δηλαδή είναι ένα fusion το πράγμα. Ναι, εννοείς ότι πλέον δεν υπάρχει το κομμάτι μουσικά σαν genre, ενώ είδος μουσικής ξεχωριστών. Ακριβώς. Ενούλα πλέον γίνονται, μπλεντάρονται, γιατί το κομμάτι που δουλεύω και επαγγελματικά, ας πούμε, παλιά μπορούσαμε να χωρίσουμε σε 6 κατηγορίες, 5 οτιδήποτε κομμάτια, αλλά πλέον εντός τα sub-charts, έτσι λέγονται, που μπορείς, ας πούμε, σε ένα κομμάτι μπαλάντας να ακούσεις πίσω rock ρυθμό ή να ακούσεις το οτιδήποτε. Εσύ όμως πιστεύεις ότι επηρεάζεσαι παραπάνω στα παραδοσιακά λόγω του βιώματος που έχεις που μεγάλωσες? Συνδυασμός και των στίχων αλλά και της μουσικής.
αρέσκουν μου πάρα πολλά τα, οι δρόμοι μας, οι παραδοσιακοί δρόμοι που ακούνται σε τα Σμυρνέικα, τα μικρασιάτικα, τα τραγούδια, οι αμανέδες. Αρέσκει πολλά το κλάμα που έχουν μέσα τα τραγούδια. Κερδίζει με πάρα πολλά, ναι. Άρα, επειδή είπες πριν ότι διάσεις παραπάνω εφάσεις στο στίχο, γιατί αν δεν είναι τόσο καλή μουσική, πάλι να ακούσεις ένα κομμάτι, πάλι να τραγουδήσεις λόγω του στίχου, δηλαδή πιο σοβαρό κριτήριο. Είναι ωραίο να τον πουλαλείς, γιατί είναι πολλά σπάνιο. Τι εννοείς? Εν ξέρω, πάρα πολλά σπάνιο να υπάρχει ένας ωραίος στίχος και να μην εντύμενος πορεία μουσική. Εν το συνάντω συχνά. Ναι, γι' αυτό σου λέω, ας πούμε, εγώ πολλές μουσικές που ακούω και γουστάρω, συνήθως δεν έχουν λόγια. Συνάντω συχνά το ανάποδο όμως. Δηλαδή? Έναν πολλά ωραίο τραγουδί μουσικά που να μην μου λέει κάτι ο στίχος. Αλλά η μουσική είναι υπέροχη. Και να μου αρέσει και πάλι, γιατί αρέσει και μου η μουσική, αλλά αντιλαμβάνομαι ότι ο στίχος είναι κάτι πολλά δυνατό. Άρα στην επιλογή του κομματιού, είτε να τραγουδήσεις, είτε να το έχεις μέσα στις επιλογές σου, η ερώτηση μου είναι, εστιάζεις παραπάνω στο στίχο και όχι στη μουσική ή στη μουσική παραπάνω? Όχι, Εσυνδυασμός. Απλά, αν γέρνω κάπου λίγο παραπάνω, λίγο πας στο στίχο παραπάνω. Εντάξει, γιατί να σου πω κάτι. Μιλούμε τώρα 2021, πάμε προς το 2022, περάσαμε COVID, παίρνουμε ακόμα. Είσαι ένας καλλιτέχνης, ένας τραγουδιστής, ο οποίος, ας πούμε, επιλέγεις για μένα το δύσκολο δρόμο. Δεν είναι κομμάτια που ακούν όλοι. Είναι αφοράς, ας πούμε, τη μάζα, δηλαδή πάει για κάτι πιο ξεχωριστό. Νομίζω αφορά τους όλους όμως. Ναι, ο δύσκολος δρόμος, εντάξει, τούτη την κουβέντα ακούω την πάρα πολλά συχνά. Επιλέξες το δύσκολο δρόμο. Όχι, δύσκολο γιατί είναι κάτι συγκεκριμένο που τραγουδάς και το που μεταφέρεις προς τα έξω. Αν για όπως οστιά θα ακούσεις πολλούς να ασχολούνται με παραδοσιακή μουσική και αν πάω ας πούμε λίγο πιο στο έντεχνο ή παραπάνω εστιάζουν στο pop, που είναι πιο δημοφιλής, στο πιο εύκολο, rock, πιο εύκολο. Πιο εύκολο, είναι πιο γλύωρο, μπορεί να σε οδηγήσει πολλά πιο γλύωρα στην επιτυχία, ας πούμε ένα κομμάτι. Ενώ ας πούμε βλέπω τώρα, είσαι στα 27 σου και ο δίσκος που ευκαλές είναι καθαρά παραδοσιακός και τον που είπες. Όχι, είναι καθαρά παραδοσιακός, καθαρά περιλαμβάνει τα στοιχεία. Παραπέμπει, είπα το εγώ λάθος. Και όντως, και όταν που είπες, εγώ προσέξα ότι σε όλα τα τραγουδιά που έχει μέσα, πρέπει να δω και σε φάση στο στίχο για να πιάσεις το νόημα του κομμάτιου. Και έρχεσαι και καρφώνει και μια επικεφαλίδα, ας πούμε, έχω δικός μου ποιήματα. Που τούτο ας πούμε παντρεύκει, τούτο που λέμε τα διάφορα είδη μουσικής. Που για μένα, ας πούμε, θεωρώ ότι ρίσκαρες να κάνεις κάτι διαφορετικό. Και φαίνεται, νομίζω, και από την τελευταία συναυλία που έκαμε, που μιλήσαμε πρόσφατα, και άλλες μου, ναι, περίμενες ούτε εσύ να πάει. Ναι, περίμενα να είχαμε έτσι προσελεύσει, είναι αλήθεια, ναι. Και ήταν πολλά θετικό το πράγμα, ότι ήρθε κόσμος να ακούσει το πράγμα, τούτα τα τραγούδια. Εντάξει, ήταν και ο ευτυχισμένος άνθρωπος εκείνη την μέρα, γιατί είχα δίπλα μου και τον Παντελήν των Θαλασσινών, που είναι ένας από τους... ένας από τα πρότυπα μου, τέλος πάντων. Είχα τους φίλους μου που τραγουδούμε μαζί, κάνουμε διάφορες συναυλίες. Η μουσική, ένας και ένας συνεργάτες, αγαπημένοι, παίζουμε και με τον καθένα διαφορετικά. Και ο Νικόλας. Ο Νικόλας είναι πάντα γιάμε. Ο Νικόλας είναι πάντα γιάμε. Η Θέα είναι πάντα γιάμε επίσης, που βοηθά ιδιαίτερα πάνω σε τα θέματα. Γεια σου, Θέα. Πέρα μου ξεκινήσαμε μούγκα. Κάνουν σημειώσεις. Να σε ερωτήσεις στο τέλος. Να κρατήσουμε 10 λεπτά στο τέλος για ερωτήσεις. Okay. Που λες, δύσκολος δρόμος. Αν κάνεις τσινό που αγαπάς, δεν μπορείς να το νιώσεις ότι είναι δύσκολος ο δρόμος που παίρνεις. Απλά κάνεις τσινό που θεωρείς ότι είσαι ταγμένος να κάνεις. Τώρα, αν το πάρουμε στην πλευρά του business, ναι, είναι εκείνο που πουλά όσο πουλά το κάτι άλλο. Που εντάξει, και στα pop υπάρχουν εξαιρετικά πράγματα, και ακόμα και σε στίχο. Δεν σημαίνει ότι επειδή πουλούν και επειδή mainstream, τέλος πάντων,
εν υπάρχει, ας πούμε, κάποια αξιοπρέπεια τέλος πάντων στον τα πράγματα που γίνονται. Απλά πιστεύω ότι ο καθένας, όπως είπα πριν, ενταγμένος να κάνει τι είναι το πράγμα που ήρθε σε τον τόπο να κάνει. Τούτον είναι. Ναι, τούτον που πιστεύεις εσύ. Εντάξει, απλά, όπως σου είπα, εμένα πραγματικά μετά από γίνεται το ρίλι σου, επειδή εντάξει, ξέρω σε, που τον καιρό που είσαι τόσο σπουδαλή κουβέντα. Ναι. Όταν άκουσα το άλπουμ, λέω, wow. Και λέω σου τώρα για να σου χαϊδέψω τα αυτιά, ότι ας πούμε, στην ηλικία που είσαι, η δουλειά που κάνεις, για μένα, που εντάξει, για οποιοδήποτε λόγο έχω σχέση με τη μουσική, που διαφορετικό φιλτ. Λαλό, είπα από μέσα μου, πρέπει να έχει πάρα πολύ τόλμη για να ρισκάρει να κάνει το πράγμα, χωρίς να σε ενδιαφέρει απαραίτητα η επιτυχία. Και μετά, αναλύοντας τα κομμάτια, γιατί όσο και σου φαίνεται παράξενο, άκουσα όλο σου το δίσκο. Λοιπόν, λέω ότι θέλει πολύ τόλμη και κουράγιο να μπει στη διαδικασία να σκεφτεί πράγματα που να τα έλεγε ένα 40-50. Να τα μεταφέρει και μεταφέρνει σε μια ηλικία πολλά πιο νεαρή. Και όταν το πράγμα λέω, οκ, θα με έχω να κάνω και με έναν ωρίμο άνθρωπο. Και όταν το πράγμα εμένα πραγματικά εντυπωσιάζει με, και πάω ξανά, όχι γιατί σε ξέρω, και ούτε γιατί θέλω να σου χαϊδέψω τα αυτιά. Και θεωρώ ότι να φτάσει πάρα πολλά ψηλά στη φάση που είμαστε, γιατί έχει τσιντο διαφορετικό. Όχι γιατί τραγουδά κάτι διαφορετικό, έχει τσιντο διαφορετικό. Αλλά να ήθελα να σε δω να τραγουδά και pop. Και ροκ. Εντάξει, ροκ τραγουδάς φαντάζομαι. Εξαρτάται όμως, καταλάβεις, τώρα πάμε πάλι στο θέμα που συζητάμε πριν για βάλεις σε κατηγορίες. Ναι. Εσύ τι θεωρείς το pop, θεωρείς εν κατηγορία, δηλαδή, ρε φίλε, δηλαδή μπορεί να τραγουδίσεις pop και δεν το ξέρουμε. Με όχι. Βάση τα κριτήρια της pop, καταλάβεις τι θα σου πω. Απλά ακούγοντας τη φωνή σου και που σου λέω να ήθελα να σε ακούσω και λέω απλά για να δω τη διαφορά. Mm-hmm. Απλά το, η χρειά της φωνής σου θεωρώ ότι μπορεί να τερκάσει και σε έναν κομμάτι που σε εισαγωγικά να σε τσαλακώσει. Mm-hmm. Να είναι εκτός το νερό σου. Γιατί εκείνο πράγμα που ακούω για μένα έχει πολλά μεγάλο φάσμα. Έχουν όλα όμως αισθητική. Δηλαδή άμα μπορεί να το κάνω, ναι, μπορεί να το κάνω το πράγμα, αλλά να το κάνω με την αισθητική που θέλω. Να το προσεγγίσω και να το κάνω, να νιώθω ότι ρε φίλε, το πράγμα που βγάλει, το αποτέλεσμα που θέλω να βγει μέσα από το πράγμα, γεμώνει με. Και ό,τι θέλει ας είναι, θέλει ας είναι pop, θέλει ας είναι ό,τι θα σε ρωθεί. Ας δω παράδειγμα. Σάκης Ντροβάς. Ναι. Αν έκαμε συναυλία με τον Μίκη Θεοδωράκη. Τραγούδησε στο αξιονεστή, ναι. Καταλάβεις να μου είσαι να σου πω ένας καλλιτέχνης που είναι ταυτισμένος με την κουλτούρα, με το είδος μουσικής. Πήγαινε κάνει το πράγμα και εντάξει, ναι, κράξαν τον, βάλαν του όπως θες φανταστείς. Αλλά το αποτέλεσμα... Μπορώ να σου πω όμως γιατί τον κράξαν. Πέ μου. Θεωρώ ότι κάποιοι καλλιτέχνες που σε έναν διαφορετικό στερέωμα, τέλος πάντων, μουσικά, μπορεί να μένουν τόσο εύκολο, όχι απλά ερμηνευτικά να βγάλουν το πράγμα, εσωτερικά. Δηλαδή μπορεί να μεν έντοχου στο βίος τους τσιν το πράγμα που λέει ο στίχος του Δισελίτη, ας πούμε, για να μπορέσει να το ερμηνεύσει όπως πρέπει. Να το πει πάρα πολλά ωραία. Οι παραπάνω που τους εκράξαν και την Πάολαν και τον Ρουβά είναι επειδή οι παραπάνω είναι μουσικοί. Οι παραπάνω είναι άνθρωποι που έχουν να πούν εντέγια βουτημένοι μέσα σε τούν το είδος, τούν το πράγμα του Θεοδωράκη, του την κουλτούρα, τέλος πάντων. Της ποιότητας. Ναι, ναι. Αν θα το βάλαμε ναι. Αλλά, σε κουτί. Αλλά ο παραπάνω κόσμος είναι ωραία, ας πούμε. Ενώ, εντάξει, τραγούδησε. Σε αν πώς σε φανήκε. Αν το άκουσες. Εν το άκουσα. Αν το άκουσες. Εν το άκουσα, όχι. Εν έτυχε να το άκουσω. Μπράβο, το άκουσα και να μου αρέσει. Okay. Θεωρώ όμως ότι εντάξει, υπάρχουν πολλοί που υπερβάλλουν και του χώρου τούτου, δηλαδή του χώρου της, πώς να το πούμε, του χώρου τέλος πάντων της άλλης της πλευράς, όχι της εμπορικής πλευράς, υπάρχουν που υπερβάλλουν. Εντάξει, απλά εγώ θέλω σου για να καταλάβεις την παρομοίωση που θέλω να σου κάνω ότι να θέλω να σε δω και σε έναν άλλον είδος. Εντάξει, όχι απαραίτητα τώρα επειδή πάμε τη λέξη pop,
Απλά νομίζω ότι η φωνή σου μπορεί να καλύψει κι άλλα, κι άλλα μουσικά ήδη. Το θέμα είναι να φτιάξουν, το θέμα είναι να φτιάξουν ωραία τραγούδια, να γράφονται ωραία τραγούδια. Οτιδήποτε είδος μπορεί να θεωρηθούν, απλά να φτιάξουν ωραία τραγούδια. Με ωραίο στίχο, να μπορεί να μεταφέρει ωραία πράγματα του ακροατή για να τον κάνει καλύτερο άνθρωπο. Η μουσική κάνει σε καλύτερο άνθρωπο. Αν έχει να σου μάθει πράγματα, σωστά. Ενώ όπως στο σχολείο, ενώ όπως στην ιστορία, ενώ όπως ένα μάθημα τέλος πάντων. Άμα να σε διδάξει ένα μάθημα, παράδειγμα για τον bullying, να βρεις έναν ωραίο τρόπο να γράψεις έναν όμορφο πράγμα και να θκευάσεις, ας πούμε, στο κοινό, στα παιδιά δηλαδή, κατά την, αφού παρομοιάζω το τώρα με, ας πούμε, το σχολείο, ένα παράδειγμα ωραίο για το πώς να με γίνεται τον bullying τέλος πάντων και να το περάσεις μέσα τους με έναν ωραίο τρόπο. Έτσι το ίδιο και η μουσική, άμα γραφτεί με ωραίο τρόπο, μπορεί να το περάσεις μέσα στον κάθε άνθρωπο ένα μάθημα, έτσι, να έχει, ας πούμε, αντίκτυπο. Ένα νόημα, το πράγμα. Να δείξεις κάτι για να πιάσει ο άλλος μέσα από το κομμάτι. Τώρα σε έβαλα να θυαλέξεις, ας πούμε, που το άλπουμ σου. Ποιο θεωρείς ότι είναι το πιο δυνατό σου κομμάτι? Με ποια άποψη είναι το πιο δυνατό? Εσύ, ποιο, ας πούμε, που γίνει τα 10, ας πούμε, να μου πεις, εντάξει, αρέσκω μου και τα 10, αρέσκω μου και τα... Είπα, το πιο δυνατό, συναισθηματικά για μένα, ναι. Το πιο δυνατό με την άποψη είναι το ότι μάλλον γνωρίζει το παραπάνω κόσμο, το πιο δυνατό σε ένταση... Σε προσωπικό επίπεδο, ποιο κομμάτι μου και που γράψεις, εκφράζεις σε παραπάνω πολλά. Το τελευταίο κομμάτι του δίσκου. Δηλαδή? Το σαν θα ζωγραφίσεις. Πάμε να το ακούσουμε. Αν θα ζωγραφίσεις, είναι σε δικούς μου στίχους. Ναι. Έγραψα το στην Αγγλία όταν σπουδάζα. Και θέλω ύστερα να κάνουμε λίστα συζήτηση, μπας στον το κομμάτι. Εννοείται. Σε ρήμος? Πάντα. Σίγουρα? Πάντοτε. Θα βάλουμε και ακουστικά μας. Σαν θα ζωγραφίσεις την αγάπη, βάλε μέσα χρώματα και δάκρυ, βάλε ουρανό, πουλιά και δέντρα, κι ως το άπειρο ξεκίνα μέτρα. Ό,τι ζει μες στη ζωή σου να το ζωγραφίζεις, και περαστικός πως είσαι να της το θυμίζεις. Ό,τι ζει μες στη ζωή σου να το ζωγραφίζεις, και περαστικός πως είσαι να της το θυμίζεις. Σαν θα ζωγραφίσεις τη ζωή, βάλε μέσα ελπίδα και ψυχή, βάλε πικρά έρωτα και πόνο, και ζήσε με κοινά όσο έχεις χρόνο. Ό,τι ζει μες στη ζωή σου να το ζωγραφίζεις, και περαστικός πως είσαι να της το θυμίζεις. Ό,τι ζει μες στη ζωή σου να το ζωγραφίζεις, και περαστικός πως είσαι να της το θυμίζεις. Βάλε πικρά έρωτα και πόνο, βάλε πικρά έρωτα και πόνο, και ζήσε με κοινά όσο έχεις
χρόνο. Τέλειο. Λοιπόν, πάμε τώρα στην ανάλυση. Να κρατήσεις την κιθαρά. Όχι, να μην την κρατώ, ναι. Ξέρω εγώ να μην έχεις εμπόδια. Η κιθάρα ποτέ δεν είναι εμπόδια. Η κιθάρα λένε ότι είναι όπως την ασπίδα. Η κιθάρα βοηθά πάρα πολλά, ναι. Όπως την ασπίδα, έπαιξε πολλά ώρα κουβέντα τώρα, γιατί η κιθάρα εντζίνο που με έκαμε στην αρχή έτσι να βγάλω κάπου το άγχος μου. Και έχεις κάτι μπροστά σου για να μην είσαι ναι, ξέρεις, ναι. Πολλές φορές, άμα να τύχει πολλές φορές να τραγουδήσω χωρίς κιθάρα, νιώθω λίγο περίεργα, είμαι λίγο έτσι, δεν ξέρω να μου να κάνω σέρκα μου, ενώ βάλω τα πίσω, βάλω τα μπροστά, βάλω στις πούντζες, κρατώ το stand πολλές φορές, γι' αυτό δεν μου αρέσει και να τραγουδώ με το μικρόφωνο στο χέρι. Εντάξει, λένε ότι είναι κάτι που σε προστατεύει και κάτι που βασίζεσαι πάνω του για να κάνεις... Βγάλεις κάπου την ενέργεια. Μπορεί όμως να είναι και γι' αυτό που έρχονται και δένουν τα αυτιά. Γιατί γίνεται ένας κύκλος της ενέργειας την ώρα που θέλεις να... Λοιπόν, πάμε να λύσουμε το κομμάτι. Έγραψες τι πες που ήσουν Αγγλία. Έγραψα το που ήμουν στο αεροπλάνο, σε παρακαλώ. Απλά δεν θυμάμαι αν πήγαινα πίσω Κύπρο ή αν πήγαινα πίσω Αγγλία. Το κομμάτι τούτο νομίζω ξεκάθαρο το μήνυμα που αφήνει. Ενώ ότι τούτα όλα τα πράγματα που περνούμε στη ζωή μας πρέπει να βρίσκουμε τον τρόπο να τα αντιμετωπίζουμε και να προχωρούμε. Και ο λόγος που το έγραψες, ας πούμε, πάνω σε τούτη βάση, τι εσύ επηρέασε για να γράψεις τον στίχο? Νομίζω επηρέασε με το πολύ άγχος και το... του, που είχα τσινόν το διάστημα, είτε με τις σπουδές, είτε με το ότι πρέπει να γράψω πράγματα, το πρέπει να κάνω, πρέπει να δημιουργήσω. Και με τον τρόπο έτσι, κατάλαβα ότι χάνεις και κάποιες στιγμές που είσαι ζωή σου ή να μην πω καταστρέψεις γιατί βάρε τη λέξη, να μην το ζήσεις το full και όμως θέλεις να ζήσεις. Γιατί περιτριγυρίζεσαι που είσαι για άλλες σκέψεις, άλλα προβλήματα. Σε μια φάση λαλείς, είμαστε περαστικοί που είναι τη ζωή. Άρα με λίγα λόγια απόλαυσες τη ζωή σου. Ακριβώς. Και γι' αυτό ό,τι ζεις μέσα στη ζωή σου, να το ζωγραφίζεις, δηλαδή να το εικονοποιείς και να το κρατάς μέσα σου, σαν μια εμπειρία, τα πάντα είναι εμπειρία που ζούμε, και να θυμίζουμε πάντα στον εαυτό μας ότι είμαστε περαστικοί. Ο ουρανός, τα πουλιά, τα δέντρα παρομοιάζονται με όλα τούτα τα πράγματα που είναι να συναντήσεις στην πορεία της ζωής σου. Σαν θα ζωγραφίσεις την αγάπη, βάλε μέσα χρώματα και δάκρυ. Δηλαδή, βάλε τον πόνο που χωρίς να το περιμένεις ενάρτη, αναπόφευκτα ενάρτη ο πόνος, του τη λύπη. Βάλε ουρανό, πουλιά και δέντρα. Όλες τις στάσεις που είναι να σταματήσεις τη ζωή σου, ανθρώπους που είναι να συναντήσεις, κάποιους να τους κρατήσεις, κάποιοι να φύγουν. Και απλά πούν το πράγμα είναι δεν ξέρεις πότε τελειώνει, μετράς μέχρι το άπειρο. Εντάξει, και τώρα θυμίζεις μου μια ιστορία, ένα τσίπο στο γνωμικό, και λέει ότι ήταν δυο μέσα στο νοσοκομείο και ο ένας δεν μπορούσε να σηκωθεί από το κρεβάτι. Και λένε το άλλο δίπλα του, περιέγραψε μου να μου βλέπεις έξω. Και ξεκίναν άλλο και περιέγραφε τούτες εικόνες που εθώρεν έξω. Και μετά που επέθανε ο άλλος ο ασθενής, ανακάλυψε ότι ήταν τυφλός. Άρα είναι το πώς βλέπεις τη ζωή. Ακριβώς, είναι το πώς βλέπεις τη ζωή. Και είναι τούτο που καταλήγουμε τώρα να συζητούμε ότι ο άλλος περιέγραφε του μια εικόνα την οποία φαντάζεται και έκαμε τον άλλο να νιώθει καλύτερα. Άρα, σίγουρα τα κομμάτια που γράφεις ή που γράφουν οι καλλιτέχνες πρέπει πάντα στη δική μου σκόπια πάντα να μεταφέρει εκείνο που νιώθεις την ώρα. Ακούγοντας τον στίχο, καταλαβαίνω ότι σίγουρα σε την περίοδο κάτι σε προβλημάτιζε. Δηλαδή, τώρα μπορεί να σπουδές, μπορεί να μια σχέση, μπορεί να ήταν οτιδήποτε. Αλλά πάλι, μέσα από κοινωνούν το σε εισαγωγικά κακό, να το πω, ή την περίεργη φάση που περνάς, επίσης και πιάσες το θετικό το κομμάτι και μεταφέρνεις το ως προς το ζήσε, κάμε να κάνεις
ζωγράφιστα όπως τα θέλεις, αλλά έχεις το νου σου ότι να σου πω, είμαστε περαστικοί. Συμφωνώ σε όλα όσα είπες και γι' αυτό που πριν που με ρώτησες ποιον τραγούδι με εκφράζει συναισθηματικά πιο δυνατό κομμάτι, εκφράζει με πάρα πολλά το τραγούδι, γιατί εν και το πώς είμαι εγώ σαν άνθρωπος. Είμαι γενικά πολλά αισιόδοξος. Προσπαθώ πάντα να βλέπω τη θετική πλευρά σε όλα όσα γίνονται. Πολλές φορές που να νευριάσω με κάτι που να τύχει αρνητικό και να αγχωθώ αν δεν βρω τη λύση, αλλά θέλεις νομίζω το χρόνο σου να σκεφτείς καθαρά, να συγυρίσεις τις σκέψεις σου και προχωράς. Άρα, εσύ όταν μπαίνεις σε τον τόμο, πάντα κλείς τα μάτια σου. Γιατί κοίτα. Κοίτα, δεις. Είχαμε το συζήτηση πρόσφατα. Και αυτή μου είχε πει η Θεία ότι γενικά τις πιο έντονες στιγμές μου ζώτες με κλειστά τα μάτια. Πάντα κλείω τα μάτια μου. Και παρατήρησα το εγώ το πράγμα. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί συμβαίνει το πράγμα. Μπορεί και φυσικά να είναι πάρα πολύ απλή εξίση. Αλλά όταν ακόμα και να νευριάσω, κλείω τα μάτια μου. Μου αρέσει κάτι πάρα πολλά. Αν ακούω μια μουσική και αρέσει μου πάρα πολλά, κλείω τα μάτια μου. Όταν τραγουδώ, το 80% του προγράμματος είναι κλειστά τα μάτια μου. Δεν ξέρω αν είναι επειδή εγώ σκέφτηκα το πιο επιστημονικά, που ναι, μπορεί να μας ακούσει κανένας επιστήμονας να μας περιπέζει τώρα. Σκέφτηκα ότι με το που κλείω τα μάτια μου, προσιλώνουμε μέσα μου και μου αποσπά την προσοχή του οτιδήποτε άλλο. Ή τουλάχιστον σταματώ μια από τις αισθήσεις μου και δυναμώνω τις άλλες παραπάνω. Εντάξει, τώρα μου κλείς τα μάτια σου αν είναι ένας άλλος φάγος, ο οποίος μπορεί να είναι ο δημιουργικός σου φάγος, μπορεί να εστιάζεις παραπάνω στην ακοή, στις ανάσεις σου, εξαρτάται. Αλλά παρατηρήσα ότι όταν μου μιλάς, ας πούμε τώρα στα 35 λεπτά που μιλούμε, όταν σε ρωτώ κάτι που σε πιάνει, αμέσως κλείς τα μάτια σου για να μου δώσεις απάντηση, για αυτό μου σε ρωτώ. Ισχύει. Ισχύει. Κλείω, τι να πω, τι να κάνω, κλείω τα μάτια μου. Είναι κακό. Κάνω το χωρίς καν να το σκεφτώ, ενώ εντάξει, γίνεται αυτόματα. Λέμε και πολλοί κρίτες που θεωρούμε talent show, είναι καλά να νιτσέλιο να μάθει, όσο αν πάει και φύγει ο κόσμος που κάτω. ναι. Ας το πάρω, έτσι το χαλαρώσουμε λίγο, γιατί γίνεται πολλές φορές, είπαμε το Ζάλλη, είπαμε το πάρα πολύ, ότι άνοιξε και λέω και τα μάτια σου. Και ήθελα απλά να σου απαντήσω, πού να ξέρετε όταν που γίνεται και μέσα τώρα, άνοιξα. Εντάξει, σημαίνει απαραίτητα ότι είναι κακό. Απλά είναι ένας τρόπος ο οποίος μπορεί εσένα να σε βοηθά να είσαι πιο δημιουργικός και να νείς... Βοηθάμε 100%. 100%. Άρα, έτσι ξεκινούμε να μαζεύουμε και λίγο. Φάμε ήδη ώρες πολλές ώσπου να στηθούμε. Εντάξει, φάμε κάθε δύο ώρες να σεθάρουμε. Κάθε δύο ώρες να στηθούμε. Να σεθάρουμε ήχους, να οργανωθούμε. Νικόλα, είσαι καλά. Αντέχεις, επεινάσες. Ανακαλύψεις σήμερα. Άρα, να λοιπόν, όχι πως την έχασαμε πριν, εννοείται ότι για μένα ήταν φανούλο το κομμάτι. Ξέρω ότι ενευρίασες, ότι τις πυρκάσες, ώσπου να τα έβρουμε. Είδες όμως, είπαμε τα. Εντάξει, πάντα πρέπει να δουλεύεις με σκοπό το αποτέλεσμα σου να είναι άρτιο. Άρα, γίνα όλα που είπες πριν. Δεν υπάρχει το τέλειον, αλλά πρέπει να προσπαθείς να το πλησιάζεις κάθε φορά και να νομίζεις ότι είσαι κοντά. Αλλά ποτέ θα είσαι κοντά στο τέλειο. Εντάξει, ναι, η λέξη. Και η ουσία τέλειο... είναι να μην ευρύσεις το τέλειο. Η λέξη τέλειο ήταν, ας πούμε, δεν υπάρχει, αλλά τουλάχιστον θεωρείς, κάτσαμε δαμέ με υπομονή, δυο μισή ώρες, ώσπου να βρούμε πού ήταν το πρόβλημα. Ήβραμε το και ξεκινήσαμε όσο να γράφουμε τώρα το podcast. Τούτο όμως δείχνει και έναν άλλο κομμάτι του χαρακτήρα σου, ότι έχεις επιμονή. Δηλαδή, δεν θα σταματήσεις όσο σπαστικό και να είναι, δεν θα σταματήσεις ώσπου να το φέρεις και αμέ που θεωρείς εσύ τώρα, είπαμε, σε εισαγωγικά τέλειο. Το πράγμα, εμένα, κατά τη διάρκεια του στήσηματος, λέει μου ποια άλλα πράγματα για ο χαρακτήρας σου, ασχέτα από σε, αν ήμασταν στα τηλέφωνα, συζητούσαμε. Δείχνεις ότι έχεις commitment, δηλαδή έχεις τη διάθεση να θυσιάσεις πάρα πολλές ώρες από το χρόνο σου για να έχεις το αποτέλεσμα. Και το πράγμα δεν το συναντάς εύκολα στους ανθρώπους. Οι άνθρωποι να ξέρεις ότι τις παραπάνω φορές παρετούν τα πολύ εύκολα. Και έχω πάρα πολλά παραδείγματα να σου δω. Γιατί τρέχω πολλά projects και συνήθως καταλήγω, ας πούμε, να είμαι σχεδόν μόνος μου.
Και να ξέρεις έναν πράγμα, να το έχεις υπόψη σου, ότι ο δρόμος προς την επιτυχία είναι λίγο μοναχικός. Δεν ξέρω αν το θεωρείς τον πράγμα. Πολλοί που θέλουν στην αρχή να δίπλα σου. Τι εννοεί σε μοναχικό, δηλαδή μόνο σου να πετύχει το πράγμα με την άποψη. Ναι, μπράβο. Δηλαδή, όσοι και να σου μπορεί να σε βοηθήσουν, να σε στηρίξουν, να ξέρει ότι εν το εννοώ. Εν το λέω τώρα. Εγώ μπορώ να διαφωνήσω σε αυτό. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι που. Και μιλώ για την οικογένεια που εντάξει, εννοείται. Υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που είναι δίπλα σου. Και να για πάντα δίπλα σου. Ναι, να σε στηρίζουν μέχρι να. Μέχρι την επιτυχία, και ακόμα. Και η επιτυχία τώρα, τι θεωρείται επιτυχία, άλλη μεγάλη συζήτηση. Πιστεύω όμως. Και σε εκείνον που λαλείς ότι ο κάθε άνθρωπος είναι μόνος του που φτάνει στο στόχο του. Επειδή εντάξει, προφανώς όση βοήθεια και να έχεις που το περιβάλλον γύρω σου και να σε πιστεύουν και να σε αγαπούν και να θέλουν να κάνουν τα πάντα κιόλας να σε βοηθήσουν, είναι μόνος σου να τα καταφέρεις. Γιατί η δύναμη εσύ είσαι. Ναι, αλλά και όμως θέλω να σου πω, ίσως το είπα λίγο λάθος και πιάμε λίγο αλλού. Ενώ ότι ας πούμε το ότι να πετύχεις και να έχεις επιτυχία σε κάτι, it's a lonely road που λένε στα αγγλικά, ενώ ότι εγώ είδα το commitment σου όσον αφορά σε τάρισμα. Και λέω αν το effort, τούτη η προσπάθεια βάλεις την και στα κομμάτια και στη μουσική και βάλω, στα life βάλω σου, στη ζωή μου. Ή γενικά στη ζωή σου. Θέλω να καταλήξω, είμαι πλέον σχεδόν σίγουρος ότι είναι να τα καταφέρεις. Ενώ φεύγει μου και τον doubt ότι ας πούμε να τα παρατήσεις σε κάποια φάση. Θα με ήθελα να καταλήξω. Γι' αυτό σου το είπα ότι... Δεν είμαι άνθρωπος που τα παράτα εύκολα. Έχω πολύ γίνατη να πετύχω τσίνο που θέλω. Προσπαθώ το πάρα πολλά. Ακούω συνέχεια πράγματα. Θέλω να βελτιώνουμε. Είμαι πολλά ζηλιάρης που την καλή άποψη. Δηλαδή θα δω κάτι και αρέσει μου. Ζηλεύκω το. Με την καλή έννοια. Ζηλεύκω το. Και μελετώ το. Αφού από τη στιγμή που το ζήλεψα και θέλω να το... Να το έχω και εγώ και να το κερδίσω, πρέπει να το μελετήσω. Το πράγμα κάμισε να θέλεις να ασχολείσαι παραπάνω με μουσική ή κάμισε να θέλεις να γίνεις καλύτερος. Να ας πούμε τούτη ζήλια τώρα που μου είπες, σε εισαγωγικά τώρα ζήλια. Γιατί ζήλια μπορεί να ερμηνευτεί με 15.000 τρόπους. Η ερώτηση σου ήταν αν με κάνει καλύτερο σαν μουσικό, ας πούμε, ή σαν άνθρωπο. Τούτη ζήτια κάμισε να είσαι πιο παραγωγικός, δηλαδή να θέλεις να βγάλεις πιο καλό περιεχόμενο, ή απλά κάμισε να θέλεις να γίνεις ενώ πιο καλός για να αρέσεις. Γιατί έχει πολλούς τρόπους να το καταλάβεις. Εγώ εκλαμβάνω εδώ, μου λες ότι άμα δω κάτι ωραίο θέλω να το κάνω adapt ή να το υιοθετήσω μες στη γενικά, επειδή είπες τώρα, δεν κάνω κάτι για να αρέσκω. Προσπαθώ να κάνω αυτό που μου αρέσει και εμένα και να βρω τον τρόπο να το μεταφέρω στον άλλο. Δηλαδή, όχι να βρω τη συνταγή που είναι να πουλήσει και να τον πιάω τον άλλον. Να έβρω τον τρόπο πώς να τον κερδίσω με τούτα που πιστεύω εγώ. Να με φκείς ποτέ από το δρόμο που δηλαδή να μην κάνεις κάτι το οποίο σε εκφράζει μόνο και μόνο για να καταφέρεις να κερδίσεις τον κόσμο. Καταλάβεις, δηλαδή... Τούτη είναι μια ερώτηση μου ακριβώς για να με θέλω να καταλήξω. Ναι. Γιατί θέλω να βγάλουμε προς τα έξω, ας πούμε, το mentality. Την νοοτροπία σου με τον τρόπο που θέλεις να δουλεύεις στη μουσική. Γιατί πολλές φορές ακούω και από το δικό μου το κομμάτι, ας πούμε. Εγώ για κάποιο λόγο είμαι συνειφασμένος με τα ελληνικά. Στην πορεία μου μουσικά. Και λέω, παιδιά, σημαίνει ότι επειδή συνάντησες με στην περίοδο που ήταν το πικ των ελληνικών, ότι εγώ ασχολούμαι μόνο με ελληνικά. Και ξέρεις, πολλοί άνθρωποι έρχονται αντιμέτωποι με τούτο που είπα ακριβώς, ότι προσπαθούν και βάλουν πράγματα μέσα στις δουλειές τους, απλά για να πιάνουν το πικ, να κερδίσουν, ας πούμε, έδαφος. Ενώ το πράγμα βλέπεις τώρα, δεν το νιώθεις εσύ που μέσα σου, αυτόματα, μόλις χαθεί το τρέν, χάνεσαι και εσύ μαζί του. Βέβαια. Γι' αυτό σου το γαμάτουν την ερώτηση. 100%. Για να σε προβληματίσω ή να σου πει η παγίδα. Και εμπολά, ρεάρ. Ενώ όταν είσαι συγκεκριμένα κάπου ταγμένος,
Δηλαδή, ο σκοπός της ζωής σου, ρε παιδί μου, είναι τούτος. Ήρθα να κάνω τούν το πράγμα. Και δεν μιλώ για είδος. Για φιλοσοφία μιλώ. Εν ασχολείσαι με το πουλάτουν το πράγμα που κάνω τώρα. Εν πουλάτουν το πράγμα που κάνω τώρα. Χάνεται. Εν ασχολείσαι με τούντες σκέψεις. Ασχολείσαι μέχρι ένα μικρό βαθμό στο πώς να, σαν ένας καλλιτέχνης τέλος πάντων, πώς να πουλήσεις ωραία την εικόνα σου, αλλά όχι με τον σκοπό του, όπως ακούεται, όχι με τον σκοπό του να κερδίσω τον κόσμο. Να πουλήσεις τη δουλειά σου, καλύτερα να μην χρησιμοποιώ τη λέξη πουλήσεις, να παρουσιάσεις τη δουλειά σου. Ναι, τώρα θα αγοράσει κάποιος άλλος. Ναι. Ένα άλλο θέμα. Ακούγοντας τη λέξη μουσική, μόλις σου πω η λέξη μουσική, είναι να μου το πρώτο πράγμα που σκέφτεσαι. Θεωρώ τη γραμμένη. Τες νόρες, ας πούμε. Όχι, όχι, θεωρώ τη λέξη ελληνικά γραμμένη. Έτσι. Μόλις μου πεις μουσική, βλέπω γραμμένη τη λέξη μουσική. Και που κάνω εκεί πρέπει να ασχοληθώ να σου πω, ας πούμε, να μου σκεφτούμε. Εντάξει, επειδή αν μου κάνεις εμένα την ερώτηση, ας πούμε. Πού πάει ο νους σου, πας σε μια κονσόλα. Όχι, εμένα μου κάνεις θεωρήσεις, ας πούμε, μουσική, αμέσως φαντάζομαι τον εαυτό μου κάπου ξαπλωμένο και να ακούει μουσική να χαλαρώνει. Είναι το πράγμα. Okay. Ενώ σου, είναι πολλά σημαντικό να είσαι συνδεδεμένος με τις λέξεις τις οποίες ασχολείσαι. Γιατί, ας πούμε, κάποιος ή λέει στο δικό σου μυαλό εγώ, φαντάζεσαι πίσω από τα αντέξω να παρτάρω. Ενώ, ας πούμε, με το που ακούω λέξη μουσική, φαντάζομαι τον εαυτό μου και να σου εξηγήσω γιατί. Ξαπλωμένο να πάω στο κρεβάτι μου και να δω πάνω και να χαλαρώνω. Γιατί πάντα από την ηλικία που θυμούμαι που πέτσε εσύ, άρεσε και μου πάντα από δίκιο να πούμε τα διαβάσματα μου, τα γυμναστήρια μου. Εντάξει, έτσι με άνθρωπο που κάνω γυμναστήρια. Ναι, εντάξει. Παλιά. Λοιπόν. Α, έκαμνες παλιά. Ναι, ρε, μου φαίνεται. Οκ. Δεν μου είναι ο Νικόλας ότι έβαλα άσπρος σήμερα και φαίνομαι μεγάλος, τεράστιος. Λοιπόν, πάντα άρεσε μου να ξαπλώσω, να βάλω μουσική και λίγο δυνατή θέμα και να χαλαρώσω. Και αυτό σου λέω ότι αρέσκει μου πολλά η μουσική χωρίς λόγια εμένα, γιατί αρέσκει μου να ταξιδεύω μες στους ήχους, μες στα vocals, ειδικά αν μου βάλεις μουσική που είσαι δυνατή, ο μπάσον και vocals. Βάλεις σε μια διαδικασία. Βάλεις σε μια διαδικασία. Μπράβο. Και να προφανώς χαλαρώνεις εσένα το πράγμα και, περνάμε και εξαρτάται σε και τι να επιλέξεις να ακούσεις. Περνάμε σε άλλη διάσταση. Όσο και να ακούγεται περίεργο, νιώθω ότι ξεφεύγω από το μπορώ την καθημερινότητα και μπαίνω σε ένα mood έτσι πιο ζεν, πιο χαλαρό. Εντάξει, και βοηθάει η μουσική που είναι σε λόγια να μπαίνεις σε πιο χαλαρό mood. Γι' αυτό δεν ήθελα να σου κάνω την ερώτηση, να δω να μου σου έρχεται εσένα στο μυαλό. Και η μουσική όμως που έχει λόγια μπορεί να σε κάνει να σκέφτεσαι. Ναι, και απλά και παραπάνω ότι ακόμα. Ναι, παίρνεις σε ένα level παρακατό να μπεις στη διαδικασία να δουλεύει και ο εγκέφαλος σου. Στην τώρα για να κατανοήσεις και το στήμα. Εμένα αρέσκει μου πάρα πολλά τούτο το πράγμα. Δηλαδή όπως σε χαλαρώνει εσένα με το να μην ακούεις κάτι, εμένα χαλαρώνει με το να μπαίνω στη διαδικασία να σκέφτουμε το στίχο και πώς τον χρησιμοποιεί και την τεχνοτροπία που γράφτηκε. Παίζει ρόλο και όμως το επάγγελμα. Το ότι το πράγμα κάνουμε το σαν επάγγελμα. Γιατί είναι κομμάτι της ζωής μου. Εντάξει, εγώ θεωρώ ότι ασχολείσαι τουλάχιστον με τη μουσική καθημερινά. Ενώ ας πούμε είναι η ασχόληση σου και στην ώρα της δουλειάς και στην ώρα που ενδουλεύτησαι. Πάλι ασχολείσαι νομίζω με τη μουσική, συν τα χόμπι σου που έχεις. Εν σταματά. Εν έχω πολλά χόμπι. Βασικά νομίζω δεν έχω καθόλου. Αρέσει και να παίζω τένις, αλλά πάω μια φορά κάθε. Παίζεις τένις. Βέβαια. Εντάξει, να το πω και εγώ και με αρέσει και τένις. Δεν ξέρω αν το ακούγεται. Ξέρεις, σιγά μου έθωρες, δεν μπορείς να φαντάσεις τον κορμί. Ότι τούτος ταινίστας, ρε παιδί μου. Ή ότι παίζει μουσική, ξέρεις. Δεν τερκάζουν, για που κάνουμε, δεν τερκάζουν με την εικόνα που θεωρείς γενικά. Απλά, εντάξει, ο καθένας μας σκέφτεται και λειτουργεί διαφορετικά σε όσον αφορά επάγγελμα, χόμπι, ξέρω εγώ. Αν σε ρωτούσα τώρα, ποιον είναι by far το αγαπημένο σου κομμάτι, ενώ που θέμα στίχους, γιατί καταλήξαμε στο κομμάτι ότι βαρέσπαστος στίχος. Ας πούμε, ας σου έλεγα, πέ μου τώρα ποιον κομμάτι. Γενικά στην. Ναι, γενικά, είτε δικό σου είτε οποιοδήποτε άλλο καλλιτέχνη. Εν πολλά, δηλαδή, εν μπορώ να σκεφτώ. Ένα που είναι πιο signature, ας πούμε.
λίγο δύσκολο μου να σκεφτώ ένα συγκεκριμένο κομμάτι. Νιώθω ότι αδικό πάρα πολλά άλλα κομμάτια. Α, σε βοηθήσω. Βοήθαμε. Τώρα δηλαδή συγκεκρι... κάτι έχεις στο μυαλό σου. Ναι, έχω στο μυαλό μου, θέλω να κάνω κάτι τώρα. Ας σου έλεγα τώρα, στη φάση που είσαι, στο mood που είμαστε. Και πόσο, πέμε έναν κομμάτι που ας πούμε τώρα γουστάρεις να το πεις. Ποιο δεν μπορεί. Τώρα όπως είμαστε, ας πούμε. Ποιος σου έρχεται και καρφώνει δάμε. Και ας τούτο να πω. Τώρα. Ναι, τώρα. Ήταν να σου πω, επειδή δεν ξέρω αν παίζει ρόλο, αλλά ακόμα το πριλίο. Ναι. Το τραγούδι της Ζαμάνη, το πριν. Πάμε. Θέλεις να σου τραγουδήσω, πολλά ωραίο κομμάτι. Αφού πάω, θέλω να κάνω κάτι. Ήθελες να βάλεις το κομμάτι. Δεν ήθελα να βάλω, απλά ήθελα ένα κομμάτι το οποίο... Μήπως είσαι τσεμέντιου. Γιατί. Εντάξει, μιλούμε για σπουδαίο κομμάτι. Σπουδαίο πάρα πολλά. Πριν φύγεις απ' τα χέρια μου, όταν θα ξημερώσει. Πριν φύγεις απ' το σπίτι μας, όταν θα έχει νυχτώσει. Πάρε τα χάδια, τα φίλια, πάρε και την καρδιά μου. Άσε μου μόνο τον καημό, κρυφή παρηγοριά μου. Πήρα τίρα, ρα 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 ρα. Πριν αρνηθείς τα μάτια μου κι άλλες φωτιές γυρέψεις, πριν την αγάπη φοβηθείς και πας αλλού να παίξεις, πάρε τα δέντρα, τα βούνα, πάρε και τα λουλούδια. Άσε μου μόνο τη φωνή για να σου λέω τραγούδια. Πάρε τα χάδια, τα φίλια, πάρε και την καρδιά μου. Άσε μου μόνο το καημό, κρυφή παρηγοριά μου. Πάρε τα δέντρα, τα βούνα, πάρε και τα λουλούδια. Άσε μου μόνο τη φωνή για να σου λέω τραγούδια. Πέμοντα. Τι ωραίο τραγούδι, ρε φίλε. Ένα τραγούδι το οποίο γράφτηκε το 2016. Άρα... Λοιπόν, άρα τι μας λέει το πράγμα. Ότι
πάντα να γράφονται ωραία πράγματα. Γιατί ξέρεις, ακούσα πάρα πολλές φορές. Ακούσα πάρα πολλές φορές να λαλούσουν ότι δεν γράφονται πλέον έτσι κομμάτια. Και διαφωνώ 100%. Δεν ξέρω. Λοιπόν, διαφωνώ τέλος πάντων πάρα πολλά. Γιατί και μιλώ για μένα, μιλώ για άλλους συνθέτες και άλλα πράγματα που βλέπω. Γράφονται υπέροχα πράγματα, με υπέροχα μηνύματα, με κοινωνικά θέματα, με ερωτικά θέματα, αλλά δε πόσο ωραία, δε με πόσο ταλέντο έγραψε ένα ερωτικό τραγούδι. Και πόσα ερωτικά, δηλαδή το, εντάξει, το θεωρώ ότι το 70-80% των τραγουδιών που βγαίνουν σήμερα είναι ερωτικός στίχος. Είναι πιο εύκολο. Είναι πιο εύκολο συνέστημα να το νιώσει ο καθένας. Η αγάπη. Ναι. Ακόμα και για μένα όμως, δε πόσο ωραίο στίχο. Δε, με πόσο ωραίο τρόπο να κατάφερε να σου μεταφέρει τον έρωτα. Εν τούτο που σου είπα ότι ανάλογα με την φάση που είσαι, ενώ ψυχικά θεωρείς έρχεται σε ένα συγκεκριμένο κομμάτι. Γι' αυτό σου, ας πούμε, δώσ' μου, μπαμ, τσίνο που σου έρχεται τώρα. Ο λόγος που μου ήρθε όμως τούτον, εν πάρα πολλά τραγούδια, ο λόγος που μου ήρθε τούτον το τραγούδι τώρα, ευθύνεται το ότι πριν την ώρα που εστίναμε, ακούσαμε ακούαμε το τραγούδι, παίζει το τραγούδι, ναι. Εγώ όταν είδα το live της στο Τεχνόπολη, που ήταν το... Με το Θανάση, ναι, γίνον το μεγάλο το live, ναι. Φίλε, το intro που έκαμε ως που να μπει, λαλώσω το και ακόμα και τώρα και συμφωνήσω. Νομίζω μιλάς για το τραγούδι, το... Το μιλώ για το σένα. Μιλώ για σένα. Ναι. Φίλε, πραγματικά... Το τραγούδισε βέβαια πρώτα η Μελίνα Κανά και έκαμε τσίνον το βίντεο γενικά και σαν παραγωγή. Απλά λαλείς μου το τώρα και... Και σαν παραγωγή και σαν... Ξέρεις, ακούει το μισό τραγούδι καρχάς λαλεί το κόσμος, ναι. Ναι. Όπως το είπες, να τριζάζεις. Ο λόγος να σου πω γιατί κατέληξα στο τσίνο βίντεο γιατί όταν το είχε τραγουδήσει στα live που γίνονταν μέσα στην καραντίνα ο Αργυρός, έφυγαν πολλά remix, έφυγαν και okay, λέω και εγώ πρέπει να έβρουμε μια εκτέλεση η οποία ήταν πολλά δυνατόν κομμάτι, ναι, αλλά γίνεται, ναι, να μην, ναι, υπάρχει. Φίλα και κάνω ένα γλύρο search, μπαμ και πέφτω πάνω στο βίντεο Τεχνόπολης του 2016. Φίλα και όταν μου κάνω intro, ο drummer, η ούλη μουσική, ως που να μπει μέσα ρε φίλε. Φίλε ηλεκτρίστηκα, αλήθεια που ζωλώ, και λέω τον το πράγμα πάει για intro. Και για ένα μήνα, ένα μισή, εμένα ήταν το intro μου σε μαχαζί, στην Λευκοσία, τον το πράγμα, γιατί ήταν τόσο πολλά, τόσο δυνατό. Ενέργεια. Ναι, πολύ ενέργεια. Πάρα πολύ ενέργεια που αν πιάσει το στίχο και γενικά το κομμάτι είναι τόσο δυνατό. Αλλά τσινούλη ορχιστρώση που έγινε από πίσω, το intro συνδυασμό, ρε φίλε, νομίζω ήταν ένα από τα πιο ωραία μπουσταρίσματα έτσι, για να ξεκινήσει και η νύχτα. Σε κάνει μου τρομερή εντύπωση. Γι' αυτό που σου λέω ότι μόλις άκουσα η φωνή, η φωνή της είναι πολλά χαρακτηριστική. Λάλο σου είναι η ματούλα, α πούμε, ρε φίλε, κάνει μου τρομερή εντύπωση. Και μια που λες, λόγω του κομματιού, μετά ξεκίνησα να την ακολουθώ και να θεωρώ τη δουλειά που κάνω. Ενώ σου ήβραζε trigger point πάνω στη συγκεκριμένη. Κέρδισε. Ναι, κέρδισε. Ναι. Ενώ σου που ένα κομμάτι που πένε άλλο, το οποίο τραγούδισε το συγκεκριμένο. Και μετά θεωρεί, παράπεμψε με να δω είναι να μου κάνω συγκεκριμένο άτομο. Δημητράκη μου, ως που είμαστε. Ως που είμαστε. Εσύ να πει. Δεν ξέρω, εσύ να μου γίνεται. Γράφουν. Γράφω, ρε φίλε. Ο Νικόλας δεν κάνει μονέμα, δεν πίνασε. Άντε. Ναι, ό,τι πίνασε. Πίνασες. Πίνασες, Νικόλα. Ναι. Έχουμε και live. Έχουμε και live. Αύριο. Εντάξει. Λοιπόν, εγώ θα έτσι να το μαζέψουμε. Νομίζω ότι πάμε ωραία πράγματα σήμερα. Και εγώ νιώθω ωραία. Νομίζω ότι μιλήσαμε παραπάνω γύρω από τη μουσική και για μένα, αλλά παραπάνω γύρω από τη μουσική και αρέσκει μου αν κάνω συζητήσεις που έχουν σχέση με τη μουσική και έξω τα φκένω με φίλους και μιλούμε για τη μουσική. Νιώθω πάρα πολύ ωραία. Έτσι για το κλείσιμο, μου το κλείσεις το δικό σου perception, το δική σου αντίληψη. Πού θωρείς τον Δημήτρη τα επόμενα 5 χρόνια. Πού φαντάζεσαι τον εαυτό σου να κάνεις τον που κάνεις σήμερα ή... έβαλες στόχο και για κάτι άλλο. Ο στόχος που βάλω συνέχεια είναι να καταφέρω να μεταφέρω τη δουλειά μου σε όσες παραπάνω ψυχές μπορώ. Άρα καταλήγεις
σε κάτι άλλο που λέω, ήξερα να θωρείς τα podcast μας, νομίζω να τα θωρείς. Ελπίζω μετά που σήμερα αξίζεις να τα θωρείς. Λέω ότι εστώ και ένας, εντάξει, ρυπάσω ότι είμαι μετρόποντα. Είπες με μετρόποντα, ράζω, προσπαθώ πλαγίως. Να σκεφτώ να μας απαντήσω και δεν βρίσκω. Λοιπόν, εστώ, λέω πάντα το πράγμα λέω στα podcast, εστώ και ένας, το κάνουμε για τα views. Εστώ και ένας όμως να πιάσει κάτι που οποιοδήποτε podcast είχε που τη σημερινή συζήτηση που κάνουμε, για μένα είναι αρκετό. Λέω σου έστω και ένας, δηλαδή αν τη δουν 10.000 άτομα, εντάξει αστείο, 5 άτομα. αν ο ένας ρε φίλε, αν έστω και ένας πιάσει κάτι που μας, που δουν τη συζήτηση που κάνουμε τώρα, δουν τα θέματα που συζητήσαμε, για μένα είναι αρκετό, είναι πάρα πολύ αρκετό. Εν με απασχολεί να γίνει viral το podcast που απασχολεί με, να μεταφέρουμε κάποια μηνύματα, όπως είπαμε και ωραία πράγματα, γιατί δεν συναντάς εύκολα άνθρωπο μου να σου πει εγώ θέλω ο στίχος να επηρεάζει, που και να απογράφω εγώ. Πλέον θυσιάζονται όλα στο βωμό του viral, να γίνεις famous, όσον περίεργο και να ακούγεται, αλλά σημαίνει ότι υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να ασχοληθούν με το κομμάτι, να ναι, επηρεάζουν με το στίχο. Ναι, ναι. Εντάξει, ακόμα, κοίταξε, ακόμα και τούν το πράγμα, δυστυχώς, εν ένα business όμως. Απλά θεωρώ ότι πρέπει να βρεις τον balance. Να είσαι καλά, ναι μεν είναι η δουλειά μας, ναι μεν πρέπει να βρούμε τον τρόπο να το κάνουμε να expand το πράγμα, αλλά να είσαι και αλήθεια μέσα, δηλαδή να μην είναι ούλα στο βωμό. Μπράβο, να μην είναι ούλα στο βωμό. Του να κερδίσει τον λεφτό. Αλλά καταλήγουμε στο τελευταίο κομμάτι του δισκού, βάλε. Ακριβώς. Ότι είμαστε περαστικοί. Είμαστε περαστικοί. Άρα, φίλε, εγώ πάω να... κάμε όσα πιο πολλά πράγματα μπορεί σε αυτήν τη ζωή να δημιουργεί. Για μένα το πιο σημαντικό πράγμα είναι να δημιουργούν οι άνθρωποι, γιατί αφήνουν πίσω του κάτι αθάνατο. Εμεί δεν είμαστε αθάνατοι. Η δημιουργία μα μπορεί να γίνει αθάνατη. Εντάξει, τώρα που είπες τώρα συνδέει με ένα τραπ κομμάτι που τα ακούν τώρα, ξέρεις την νεολαία. Μάντσι είπε κανένας ότι πολλά τραούθκια από τούτα τα τραπ δεν έχουν ωραίο στίχο. Και κάμει μου νόημα για να δεις τώρα και λίγο σύνδερμο σκέψεις. Ένα κομμάτι τραπ κάποιου γνωστού καλλιτέχνη που έθανε προσφατά λέει ότι είμαι, το έχω αφήσει μέσα στο στούντιο. Ενώ ηχογραφημένο και δεν είναι απόλυτα. Με κοινό που λέει ότι ας πούμε ό,τι δημιουργήσεις, αν γραφτεί κάπου, αν περαστεί κάπου, ναι, υπάρχει για μια ζωή. Βλέπει, ας πούμε, και Μητροπάνο, όλες τις καλλιτέχνες που περάσασαι. Σε όλες τις τέχνες, και στα βιβλία, και οι ποιητές, και ζωγράφοι, τα πάντα. Ό,τι αφήνεις, ό,τι δημιουργάς, μένει αθάνατο. Πολλά έντονο είναι το πράγμα. Ωραία τα. Ναι. Ναι. Δική σου. Ή άκουσες την που κάπου. Την άκουσα που κάπου. Αλλά σίγουρα κάποιος άλλος πράγμα το είπε. Δηλαδή δεν είναι κάτι πρωτότυπο να το σκεφτείς το πράγμα. Είναι αλήθεια, μια αλήθεια. Πολλά σημαντικό. Εγώ θα σε αφήγω να κλείσεις. Πώς θέλεις να κλείσω? Ρωτάς με εμένα, θέλεις να σου να φτιαλέξω κομμάτι, ας πούμε. Ποιον κομμάτι? Ποιον κομμάτι σου είπα να δω θυμάσαι πρόκτες που βρεθήκαμε. Το μεσημέρι δίπλα. Δεν μεσημέρι το δίπλα. Λοιπόν, ποιον κομμάτι σου είπα ότι μου κάνει τρομερή εντύπωση που το τραγουδίσες? Θα θυμηθώ. Με τον άνθρωπο πάλι. Επειδή δεν μπορώ να το θυμηθώ τώρα και μπορεί και να δυσκολο να τροδίσεις. Είπε μου ένα μπουλάκι. Ναι. Θέλω να κάνεις κλείσιμο με ένα τραγούδι δικό σου. Εγώ πάω δίπλα με τον Νικόλα. Κλείσε κάμερες, κλείσε μικρόφωνα. Εντάξει. Μα πού να τα κλείσω τούτα, δεν ξέρω. Εντάξει, πολλά ξέματα έρθουμε πίσω όταν τελειώσεις. Αφού είναι να κλείσει τα μάτια, δεν θα μας σωρείς. Να φύγουμε εμείς. Έτοιμος. Πάμε. Καράβι ακυβέρνητο με δένουν οι μουσώνες στην πλώρη χρύσο κέντητο, τρίαινες και γοργόνες.
σαν Οδυσσέα στα νύχτα. Με τρελαμένους ναύτες χωρίς πηξίδα στα τύφλα. Να σχεδιάζω χάρτες στη θάλασσα, στα όνειρα, με ρώτα την αγάπη. Αναζητώ το νόημα ψάχνοντας την Ιθάκη. Έχω του κόσμου ποίηματα κρυμμένα με στα μπάρια, στου έρωτα τα κύματα με οδηγούν φεγγάρια. Τρελά γυροβολία σε λιμανιών σιρήνες, κινούν τα νεμολόγια, τα νεμούν μπαλαρίνες. Στη θάλασσα, στα όνειρα, με ρώτα την αγάπη. Αναζητώ το νόημα ψάχνοντας την Ιθάκη. Στις θάλασσας τα όνειρα, με ρώτα την αγάπη. Αναζητώ το νόημα ψάχνοντας την Ιθάκη. Καράβια κυβέρνητο, ψάχνοντας την Ιθάκη.